Για να μπορέσουμε λοιπόν να πάμε στο Administration Panel της σελίδας μας, θα πρέπει να ψυχολογήσουμε τη σελίδα μας και να προσθέσουμε στο τέλος τη λέξη Administrator. Εκεί που λέει λοιπόν username ή όνομα χρήστη, αν έχετε ελληνική έκδοση, για τους περισσότερους από εσάς η λέξη είναι manager και από κάτω γράφετε τον κωδικό σας. Από το language μπορείτε να διαλέξετε αν θέλετε ελληνικά ή αγγλικά. Εδώ λοιπόν βλέπετε ένα μειωμένο μενού, το οποίο έχει μόνο τα απαραίτητα ώστε να μην μπερδεύεστε, και πάμε να εξηγήσουμε τι κάνει το κάθε ένα. Στο Add New Article ή αλλιώς προσθήκη νέου άρθρου, μπορείτε να πάτε εκεί για να βάλετε ένα νέο άρθρο στη σελίδα σας. Στο Article Manager μπορείτε να δείτε όλα τα άρθρα τα οποία έχετε καταχωρήσει παλιότερα. Στο Category Manager συνήθως εσείς δεν θα το χρησιμοποιήσετε ποτέ, αλλά μπορείτε να προσθέσετε μια νέα κατηγορία. Στο Media Manager το χρησιμοποιείτε για να ανεβάσετε εικόνες ή βίντεο στους αντίστοιχους φακέλους στην ιστοσελίδα σας. Και τέλος, στο Edit Profile μπορείτε να πάτε αν θέλετε να αλλάξετε το email σας ή να αλλάξετε τους κωδικούς σας. Ας δούμε λοιπόν ένα-ένα όλα τα πράγματα από την αρχή. Πάμε να προσθέσουμε ένα νέο άρθρο. Αφού πατήσαμε λοιπόν, μπήκαμε στη σελίδα του νέου άρθρου, να ξεκινήσουμε τα κουμπιά που έχει πάνω. Το κουμπί αποθήκευση, το οποίο αποθηκεύει ό,τι αλλαγές έχουμε κάνει, αλλά αφήνει ανοιχτό αυτή τη σελίδα, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε και άλλες αλλαγές. Το Save and Close, το οποίο αποθηκεύει και κλείνει αυτή τη σελίδα και μας γυρνάει στο μενού που βλέπαμε πριν, γιατί πλέον δεν θέλουμε να κάνουμε άλλες αλλαγές. Σε περίπτωση που θέλουμε να καταχωρήσουμε παραπάνω από τα ένα άρθρα, μπορούμε να πατήσουμε το Save and New. Αποθηκεύει τι αλλαγές έχουμε κάνει και μας δίνει μια καινούργια λευκή φόρμα για να καταχωρήσουμε τις νέες μας αλλαγές. Τέλος, το Cancel ακυρώνουμε οτιδήποτε έχουμε κάνει και είναι σαν να μην έχουμε αλλάξει καθόλου τη σελίδα μας. Βέβαια, αν έχουμε πατήσει ήδη μια φορά το Save και πατήσουμε μετά το Cancel, ακυρώνει ό,τι κάναμε από την τελευταία φορά που πατήσαμε το Save και μετά. Πάμε λοιπόν να δούμε τη φόρμα μία-μία. Στο Title πάμε και καταχωρούμε τον τίτλο που θέλουμε να φαίνεται στη σελίδα μας που θα βλέπει ο επισκέπτης. Μπορούμε να βάλουμε ελληνικά, κεφαλαία, μικρά τόνους και κενά. Στο Alias από κάτω είναι μόνο και μόνο για να το διαβάζει ο υπολογιστής. Μπορούμε να βάλουμε μόνο αγγλικά, μικρά, απαγορεύονται τα κενά και μπορούμε να βάλουμε παύλες. Για παράδειγμα, ένα αστέρι γεννιέται. Και από κάτω το αντίστοιχο Alias θα ήταν στα αγγλικά, ένα αστέρι γεννιέται έτσι ακριβώς όπως το βλέπουμε τώρα. Αμέσως μετά πρέπει να διαλέξουμε σε ποια κατηγορία θα ανήκει το άρθρο αυτό. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε κάποιες κατηγορίες. Στη δικιά σας σελίδα αντίστοιχα θα είναι διαφορετικές. Επιλέγετε πού θα πάει αυτό το άρθρο. Αν το βάλουμε σε λάθος κατηγορία, τότε στη σελίδα μας θα φανεί σε λάθος μέρος. Δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα παρά να το διορθώσουμε αργότερα όπως θα δούμε. Το status έχουμε 4 επιλογές. Η μία είναι το published, που σημαίνει ότι είναι δημοσιευμένο και μπορεί να το δει ο κόσμος. Το unpublished, το οποίο ναι, δεν το έχουμε γράψει, αλλά ακόμα δεν είναι δημοσιευμένο και ο κόσμος δεν μπορεί να το δει. Το archived, το οποίο το έχουμε βάλει σε ένα τύπο αρχείο. Οι περισσότεροι δεν θα χρησιμοποιήσουν αυτή την επιλογή και δεν είναι στις περισσότερες χρησιμοποιημένες σελίδα σας. Και τέλος το trust, που σημαίνει ότι το έχουμε διαγράψει. Εάν τώρα θέλετε αυτό το άρθρο να φαίνεται στην πρώτη σελίδα μπαίνοντας, ο επισκέπτης να το βλέπει, τότε θα πρέπει να το βάλετε ως featured. Τέλος, αν το site σας υποστηρίζει παραπάνω από μία γλώσσα, από εδώ επιλέγετε σε ποια γλώσσα ανήκει. Από κάτω μπορούμε να πάμε και να γράψουμε το κείμενό μας. Από ό,τι βλέπετε, η διαμόρφωση είναι η ίδια ακριβώς με το Word. Δεν έχουμε παρά να επιλέξουμε τη λέξη που θέλουμε και να κάνουμε έντονα, πλάγια, υπογραμμισμένα, διαγραμμένα, στίχης αριστερά, κέντρο, δεξιά ή πλήρης. Από κάτω μπορούμε να βάλουμε λίστα με τελείες ή λίστα με αριθμούς, να κάνουμε ισοχή παραγράφου, να αναιρέσουμε κάτι που μόλις κάναμε
ή να αναιρέσουμε την προηγούμενη μας ανέρεση, να προσθέσουμε μια παραπομπή προς μια άλλη σελίδα, έναν υπερσύνδεσμο όπως λέμε, ή αλλιώς να διαγράψουμε τον υπερσύνδεσμο, να προσθέσουμε μια εικόνα, να προσθέσουμε μια γραμμή κάτω από το κείμενό μας, για να διαχωρίσουμε κάποιους παραγράφους, να βάλουμε δείκτες ή να βάλουμε δυνάμεις. Θα παρατηρήσατε ότι παρέλειψα κάποια κουμπιά, το έκανα σκοπίμως γιατί μόνο θα συμπερδέψω σε αυτό το στάδιο. Πάμε τώρα να δούμε από κάτω τι έχουμε. Από κάτω το κουμπί που χρειαζόμαστε πιο συχνά είναι το Read More. Γιατί στην αρχική μας σελίδα βλέπουμε ένα κειμενάκι το οποίο περιέχει 2-3 γραμμές. Για να μπορέσει ο χρήστης να πατήσει πάνω στο περισσότερα και να δει το υπόλοιπο, θα πρέπει να έχουμε κάνει αυτό. Να έχουμε γράψει το κειμενάκι μας, να έχουμε πάει στην από κάτω γραμμή, να πατήσουμε το κουμπάκι Read More και να μπει αυτή η κόκκινη διεκομμένη γραμμή, και μετά κάτω από αυτή τη διεκομμένη γραμμή εμείς να πάμε και να προσθέσουμε το υπόλοιπο κείμενο. Έτσι, στην πρώτη σελίδα, ο χρήστης θα βλέπει ότι είναι πάνω από την κόκκινη γραμμή, θα πατάει το περισσότερα και θα βλέπει ότι είναι πάνω από την κόκκινη και κάτω από την κόκκινη σε μια ενιαία σελίδα. Πάμε να δούμε τώρα λοιπόν ένα άλλο άρθρο μας, το οποίο είναι ήδη φτιαγμένο. Εγώ θα πατήσω τώρα Cancel πάνω άκυρο για να μην το καθιέσω, για να δούμε αναλυτικά πώς έχει γίνει. Εγώ έχω πάρα πολλά πράγματα εδώ και σε λίγο καιρό θα έχετε πολλά πράγματα και εσείς. Θέλω λοιπόν από τις κατηγορίες να απομονώσω μόνο τα άρθρα μου. Επιλέγω λοιπόν άρθρα και βλέπω ότι με εμφάνισε μόνο τα 4 κείμενα που είναι στην κατηγορία άρθρα. Ας πάμε λοιπόν σε ένα άρθρο στην τύχη. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχω βάλει τον τίτλο, ελληνικά, κεφαλαία, μικρά, τόνους, κενά, ό,τι χρειάζομαι. Από κάτω έχω βάλει ένα alias, το οποίο όπως είπαμε είναι μόνο μικρά αγγλικά χωρίς κενά. Του έχω πει ότι θέλω να είναι στην κατηγορία άρθρα, να είναι δημοσιευμένο, να το βλέπει όλος ο κόσμος, public. Δεν το θέλω στην πρώτη μου σελίδα. Και από κάτω έχω βάλει το κειμενάκι. Να το μεγαλώσω λιγάκι. Από εδώ μπορείτε να το πιάσετε, που είναι διαγραμμισμένο, και να το μεγαλώσετε ώστε να βλέπετε όλο το κείμενο. Εδώ λοιπόν παρατηρείτε ότι εγώ έχω βάλει μια εικόνα. Πώς βάζω εικόνες? Δεν το έχουμε πει. Θα το πούμε σε λιγάκι. Εδώ λοιπόν έχω μια εικόνα. Στην πρώτη σελίδα λοιπόν ο κόσμος βλέπει το κείμενο και την εικόνα που βρίσκεται πάνω από την κόκκινη γραμμή. Και μόλις πατήσει πάνω στο περισσότερα, μπορεί να δει και τα υπόλοιπα. Να το δούμε ένα παράδειγμα πώς δουλεύει. Πάνω δεξιά, αν το πατήσετε, σας οδηγεί στο site σας. Πήγαμε λοιπόν στα άρθρα και κοιτάγαμε νεόδμητα με 1.000 ευρώ. Παρατήρησε λοιπόν ότι βλέπω την εικόνα, βλέπω το κείμενο και πατώντας στο περισσότερα μπορώ πλέον και βλέπω όλο μου το κείμενο. Να επιστρέψουμε πίσω στη σελίδα μας. Εγώ θέλω λοιπόν να βάλω άλλη μια φωτογραφία. Για παράδειγμα, θα τη βάλω εδώ. Θα πατήσω το κουμπί με το δέντρο και αυτό θα μου εμφανίσει αυτό το παράθυρο. Πολλές φορές το παράθυρο μπορεί να σας φανεί τόσο μικρό. Μην ανησυχήσετε, απλά το πιάνετε από γωνία και το μεγαλώνετε όσο το χρειάζεται. Η πρώτη επιλογή είναι πού βρίσκεται αυτό το άρθρο, αυτή η φωτογραφία στον υπολογιστή σας. Σας ζητάει ένα URL, μια διεύθυνση προς τη φωτογραφία. Εκεί λοιπόν εσείς μπορείτε να του κάνετε επικόλληση από πού θα πάρει αυτή τη φωτογραφία. Για παράδειγμα, ας πάμε στο Google, ας αναζητήσουμε τη λέξη άλογα και βλέπουμε εδώ μια φωτογραφία με ένα άλογο. Πατάμε πάνω της, πατάμε να μας δείξει το full size και πλέον πάνω εδώ στη γραμμή έχουμε όλη τη διεύθυνση προς τη σελίδα. Επιλέγουμε, πατάμε δεξί κλικ και αντιγραφή και μπορούμε πλέον να γυρίσουμε πίσω, να έρθουμε εδώ και να πατήσουμε δεξί κλικ επικόλληση. Εδώ λοιπόν συμπληρώσει το URL προς την φωτογραφία μας. Της λέμε αν θέλει να μας τη βάλει σε ποια θέση,
πάνω, μέση, κάτω, πάνω από το κείμενο, κάτω από το κείμενο, αριστερά, δεξιά, θα σας πω αριστερά. Και από εδώ ζητάμε να μας πει τις διαστάσεις στις οποίες θέλουμε να είναι η φωτογραφία. Συνήθως λοιπόν για να φαίνεται ωραία στην αρχική σελίδα, τις λέμε 150 pixels και αφήνουμε κενό το δεύτερο. Και του λέμε εισαγωγή. Επιστρέφουμε στη σελίδα μας για να δούμε ότι μας έχει βάλει τη φωτογραφία. Πηγαίνοντας εγώ τώρα εδώ και πατώντας αποθήκευση, αυτόματα η φωτογραφία θα έχει μεταφερθεί εδώ στο τέλος κάτω από τη λέξη 40% χαμηλότερα. Όπως ακριβώς το βλέπουμε και στην προεπισκόπηση εδώ. Εγώ αυτή τη φωτογραφία λοιπόν δεν τη θέλω. Πατάω πάνω της. Παρατηρείτε ότι πατώντας πάνω της η φωτογραφία μαύρισε. Μπορώ, χωρίς να ξαναμπω μέσα στο μενού της φωτογραφίας, να της αλλάξω διαστάσεις. Σαν το Word, απλά πιάνοντας τη και τραβώντας τη. Και αν δεν τη θέλω καθόλου, πατώντας το κουμπί Delete πάνω στο χρονολογιό μας, να τη σβήσω. Και τέλος αποθηκεύω το κείμενό μου και το κλείνω. Αυτό λοιπόν ήταν πώς φτιάχνω ένα νέο άρθρο και πώς δουλεύει. Θα πάω πάλι πίσω στο site και να πατήσω πάλι Control Panel. Αυτή τη φορά θα πάμε στο Article Manager. Να δούμε λοιπόν τα άρθρα που έχω ήδη γράψει. Θυμηθείτε ότι εδώ από πριν είχα επιλέξει στις κατηγορίες του άρθρα. Άρα λοιπόν αυτό το θυμάται και μου έδειξε μόνο συγκεκριμένα άρθρα. Ας πάω να το μηδενίσω για να μου τα δείξει όλα. Εδώ λοιπόν βλέπω μια λίστα από όλα τα άρθρα που έχω. Το όνομά τους, όπως τα φαίνεται στη σελίδα, με το alias από κάτω που είναι μόνο αγγλικά μικρά χωρίς κενό. Στο status, το οποίο όταν έχει πράσινο νη σημαίνει ότι είναι δημοσιευμένο, ενώ όταν έχει ένα κόκκινο κύκλο σημαίνει ότι δεν είναι δημοσιευμένο. Το featured, που σημαίνει ότι αν υπάρχει αυτός ο μπλε κύκλος εδώ, τότε αυτό το άρθρο θα φαίνεται στην πρώτη σελίδα. Σε ποια κατηγορία ανήκει, τη σειρά που έχει μέσα σε αυτή την κατηγορία, δηλαδή αν φαίνεται πρώτο, δεύτερο, τρίτο, θυμηθείτε το 0 είναι πάντα πρώτο, ενώ το 1 είναι το δεύτερο, το 2 είναι το τρίτο και όλα καθεξής. Ποιος έχει δικαίωμα να το δει, εδώ θα πρέπει λοιπόν όλα σας τα άρθρα να είναι public, να μπορεί να το δουν όλοι. Εδώ θα γράφει για εσάς συνήθως τη λέξη manager, ότι θα φτιάξετε εσείς, ενώ αν γράφει super user σημαίνει ότι τα έχω φτιάξει εγώ κατά την παράδοση της σελίδας μου προς εσάς. Στο date γράφει την ημερομηνία με την οποία φτιαχτήκανε τα άρθρα αυτά, πόσος κόσμος τα είδε, σε ποια γλώσσα είναι και τέλος το ID είναι προγραμματιστικό και εσάς δεν σας χρειάζεται. Ξαναγυρίζουμε στο Control Panel. Στο Control Panel που είμαστε, θα πάμε αυτή τη φορά να δούμε το Media Manager. Πατάμε πάνω στο Media Manager. Φορτώνει και βλέπουμε εδώ λοιπόν κάτι που μοιάζει πάρα πολύ με τον Explorer των Windows. Αριστερά βλέπουμε τους φακέλους που έχουμε και δεξιά τα αρχεία μας. Και κάθε φάκελο που εγώ πατάω πάνω του, δεξιά βλέπω τι αρχεία έχει μέσα. Από πάνω έχω δύο επιλογές, το Thumbnail View και το Detail View. Αν πάω στο Detail View λοιπόν, βλέπω έξτρα το μέγεθος σε πίξελ της κάθε εικόνας, πλάτος και ύψος, 1389 πίξελ στο πλάτος και 827 στο ύψος της συγκεκριμένη εικόνα, το μέγεθός της 563 KB και αν θελήσω να τη σβήσω, το Χ. Αν θελήσω να σβήσω παραπάνω από μια φωτογραφία, μπορώ να βάλω το νι μέσα στα κουτάκια και να πατήσω το delete από πάνω δεξιά. Το ίδιο και στο Thumbnail View. Αν θελήσω να σβήσω, μπορώ να πατήσω το Χ ή να βάλω το νι στα κουτάκια και να πατήσω το delete. Εάν θέλω να ανεβάσω μια νέα φωτογραφία, πρέπει πρώτα να επιλέξω σε ποιο φάκελο, πατάω για παράδειγμα το banner,
βλέπω τα περιεχόμενα του φακέλου banners τώρα και μετά μπορώ να κάνω από εδώ επιλογή αρχείων. Σε επιλογή αρχείων μου ανοίγει το Explorer των Windows, επιλέγω σε ποιο φάκελο έχω μέσα τις φωτογραφίες μου και αφού επιλέξω τη φωτογραφία μου, για παράδειγμα αυτή, το μόνο που θα κάνω είναι Open και να πατήσω Start Upload. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα θα δω ότι η φωτογραφία θα έχει εμφανιστεί εδώ δίπλα. Με την προϋπόθεση λοιπόν τώρα ότι εγώ μέσα στους φακέλους μου έχω ανεβάσει φωτογραφίες. Αλλά οι φάκελοι αυτοί δεν μου φτάνουν. Εγώ χρειάζομαι και άλλο φάκελο. Μπορώ να πάω εδώ και να γράψω το όνομα του νέου φακέλου. Το όνομα του νέου φακέλου λοιπόν πρέπει να είναι με αγγλικά γράμματα, μικρά και να μην περιέχει κενά. Αν θελήσω, όπως εδώ που έχω ονομάσει όνομα φακέλου το φακελό μου, μπορώ να βάλω μια κάτω παύλα και να πατήσω το κουμπί Create Folder. Έτσι λοιπόν βλέπω ότι ο φάκελος με το όνομα φακέλου δημιουργήθηκε. Εγώ δεν τον χρειάζομαι, μπορώ να τον σβήσω. Πάω δεξιά στο χ, το πατάω και βλέπω ότι ο φάκελος με το όνομα φακέλου εξαφανίστηκε. Ξαναπιστρέφω στον πίνακα ελέγχου. Ας δούμε τώρα πώς προσθέτω ένα άρθρο τη στιγμή λοιπόν που εγώ την έχω τη φωτογραφία μου μέσα και δεν θα χρειαστεί να την πάρω από κάποιο άλλο site. Πάμε λοιπόν στο νέο άρθρο. Θα έβαζα εδώ το τίτλο μου, όπως έχουμε πει με ελληνικά και θα λέει μικρά τόνους, κενά δεν μας πειράζει. Θα βάζω το alias μόνο με μικρά αγγλικά, χωρίς κενά ή με παύλες. Θα διάλεγα την κατηγορία, θα του έλεγα ότι μπορούν να το δουν όλοι, δημοσιευμένο και να το δουν όλοι. Θα επέλεγα τη γλώσσα και από κάτω θα έγραφα το κείμενό μου και θα διάλεγα τώρα να βάλω τη φωτογραφία μου. Μπορώ να πάω λοιπόν πλέον εδώ κάτω που γράφει image, να το πατήσω, να μου βγάλει όλες τις φωτογραφίες και τους φακέλους που έχω μέσα, να μπούμε ας πούμε στο φάκελο Page Images, να επιλέξουμε αυτή εδώ τη φωτογραφία και από πάνω δεξί και αφού επιλέξουμε το align της, σε ποια θέση θα μπει, αριστερά, να πατήσουμε το insert. Παρατηρώ λοιπόν ότι η φωτογραφία μου μπήκε. Πατάω πάνω της και αν τη θέλω πιο μικρή ή πιο μεγάλη, μπορώ αντίστοιχα με το ποντίκι μου να τη μεγαλώσω και να φτάσω στο μέγεθος που θέλω. Συνεχίζω να γράψω όλο μου το κείμενό μου, ό,τι θέλω. Και πλέον μπορώ αν θέλω να πατήσω το Read More για να μπει η κόκκινη γραμμή και να χωρίσω τι θέλω να εμφανίζεται και τι όχι. Και αν έχω κάνει λάθος θέλω να τα σβήσω, πατάω Ctrl Α, τα επιλέγω όλα και μετά με το Delete μπορώ και τα εξαφανίζω. Θα ακυρώσω λοιπόν το άρθρο γιατί δεν το χρειάζομαι πλέον. Έχουμε δει λοιπόν το Control Panel που είναι η πηγή από όπου ξεκινάμε να κάνουμε τα πάντα. Στο προφίλ μας, όπου είναι αυτό που βλέπουμε και από το Control Panel, μπορούμε να αλλάξουμε το όνομα, το password μας ή το email μας. Και τέλος να δούμε τι έχουμε στα components πάνω, τα οποία δεν τα βλέπουμε από το Control Panel του Manager, αλλά σε περίπτωση που έχετε πληρώσει για κάποιες διαφημίσεις και κάποια διαφημιστικά banners, θα μπορέσετε από εδώ να τα προσθέσετε στη σελίδα σας. Οι περισσότεροι αυτά δεν τα έχετε στη σελίδα σας, οπότε μη σας απασχολεί, δεν υπάρχει θέμα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την έκδοση του Joomla που τρέχουμε. Καλό είναι πάντα να ενημερώνετε στην τελευταία έκδοση. Όσοι έχουν μαζί το ετήσιο συμβόλαιό μου, η αναβάθμιση στην επόμενη έκδοση γίνεται αυτόματα. Για όσο έχουμε πει είναι η minor ή η patch. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι εδώ είναι η 2, 5, 8. Για όσο το 2 παραμένει σταθερό, το 5
μπορεί να αλλάξει, το 8 μπορεί να αλλάξει, όλες οι αναβαθμίσεις σας θα γίνονται δωρεάν αυτόματα από εμένα. Όταν το 2 γίνει 3, τότε εγώ δεν θα το κάνω αυτόματα, θα σας ενημερώσω για το κόστος της αλλαγής και καλό είναι να το κάνετε για να μην διακινδυνεύει στη σελίδα σας. Με μια ματιά, πάνω αριστερά μπορείτε να δείτε πόσοι επισκέπτες είναι αυτή τη στιγμή στη σελίδα. Μπορείτε να δείτε πόσοι admin έχουν κάνει login ή πόσοι άλλοι χρήστες έχουν κάνει ήδη login. Και εδώ να πατήσετε για να δείτε το site σας. Τέλος, αυτό εδώ πέρα το κουπονίδιο που έχει 0 σε μένα είναι αν σας έχουν έρθει μηνύματα εντός του συστήματος. Για παράδειγμα, αν εγώ ως διαχειριστής της σελίδας έχω στείλει κάτι προς εσάς ως manager, αντί να το στείλω στο προσωπικό σας email, μπορώ να σας στείλω μέσα στη σελίδα και να σας δείτε την επόμενη φορά που θα κάνετε login. Μην ξεχνάτε, όποια στιγμή τελειώσετε την εργασία σας, να μην αφήνετε ποτέ μέσα τον εαυτό σας και να πατάτε πάντα το logout. Είστε σίγουροι ότι έχετε βγει όταν ξαναδείτε τη σελίδα που μπαίνετε, που βλέπετε όταν θέλετε να μπείτε στη διαχείρισή σας.